αγαπημένοι μου συνταξιδιώτες στον χρόνο και στον χώρο, είμαστε εδώ για να μιλήσουμε για την πανσέλινο γιορτή που γίνεται στον άξονα εγώκερου καρκίνου. Η σελήνη βρίσκεται στην πρώτη μοίρα και 7 λεπτά εγώκερο και ο ήλιος ακριβώς πρώτη μοίρα και 7 λεπτά καρκίνου. Η πανσέλινος αυτή γίνεται 22 Ιουνίου με συντεταγμένες εδώ Ελλάδος στις 4 και με συντεταγμένες Αθηνών είναι 4 ακριβώς και 7 τα ξημερώματα. Η πανσέλινη, παιδιά, είναι πάντα αποφοιτήσεις, είναι έργα που ολοκληρώνουμε. Είναι αποκορυφώσεις συναισθηματικές, είναι γιορτές στον ουρανό, όπως έχω πει πολλές φορές, γιατί φωτίζεται όλος ο ουρανός, βασικά φωτίζεται το υποσυνείδητό μας, τα συναισθήματα αποκορυφώνονται, είναι πάρα πολύ έντονα, αναδύονται πάρα πολλές αποκαλύψεις. Μια πανσέλινο στον εγώκερο, η οποία έρχεται με μια πολύ ώριμη ενέργεια, με μια πολύ υπεύθυνη ενέργεια, με μια συγκροτημένη ενέργεια, μετά από μια πολύ δύσκολη περίοδο που περάσαμε, μετά από τη νέα σελήνη στους διδύμους, η οποία ναι μεν είχε αρχικά εκείνο το τρίγωνο Πλούτονα που είπαμε την προηγούμενη περίοδο, όμως μετά είχαμε πάρα πολύ κούραση, πολλά εμπόδια, πολλές απογοητεύσεις, μιας και ο ένας μετά τον άλλον πλανήτες προσωπικοί, ο ήλιος, το φως μας, η ταυτότητά μας, η Αφροδίτη, ο Ερμής, όλοι οι πλανήτες άρχισαν και έπεφταν στα τετράγωνα του χρόνου, που σημαίνει καθυστερημένη ικανοποίηση, καθυστερημένα πράγματα, καθυστερημένα γεγονότα με εμπόδια. Σημαίνει ότι μια καρμική αποπληρωμή που έπρεπε να γίνει με δύσκολο ίσως τρόπο, μια ορίμανση με δύσκολο ίσως τρόπο, καθυστερήσεις. Και μετά ήρθαν και αυτά τα τετράγωνα, τα οποία ακόμα και τώρα σήμερα που κάνω εγώ αυτό το βίντεο, στην ουσία ο ήλιος είναι σε τετράγωνο με τον Ποσειδώνα, λίγο πριν το θερινό ηλιοστάσιο, λίγο πριν από αυτή την πύλη η οποία είναι μαγική. Η πύλη του θερινού ηλιοστασίου, όπως και όλες οι πύλες, μάλλον όλες αυτές οι στάσεις του ήλιου, και το θερινό ηλιοστάσιο και το χειμερινό ηλιοστάσιο, έχουν ιδιαίτερη ενέργεια, πολύ έντονη ενέργεια, τα πέπλα λεπταίνουν. Μας βοηθούν πάρα πολύ αυτές οι στιγμές να ευθυγραμμιστούμε και να δούμε διαφορετικές εκδοχές του εαυτού μας πιο προχωρημένες, άλλες διαστάσεις του εαυτού μας. Η πνευματική είναι πόρτες, είναι περάσματα, είναι συνδέσεις με διαφορετικά επίπεδα ύπαρξης δικά μας, τα οποία είναι σαν να είναι σε άλλα χρονοδιαγράμματα, παράλληλα, σαν να είναι σε παράλληλα σύμπαντα διαφορετικών διαστάσεων. Είναι λοιπόν σαν να λεπταίνει αυτό πάντα στο θερινό ηλιοστάσιο, και μιλάω για το θερινό ηλιοστάσιο γιατί είναι στην ουσία μία μέρα ακριβώς μετά το θερινό, λίγο μετά το κατόφλι του θερινού ηλιοστασίου γίνεται αυτή η πανσέλινος, η οποία αυτή στην αρχική μοίρα το εγώκερο, μαζί με την άλλη που θα γίνει στην 29 αναιρετική μοίρα το εγώκερο, 2 λοιπόν πανσέλινοι, στη μέση θα είναι μία νέα σελήνη του καρκίνου, και έχουμε λοιπόν ενέργειες καρκίνου και εγώκερου να έρχονται πάρα πολύ πια και να γίνονται έντονες μετά από αυτό το νοητικό κομφούζο που έγινε στο δίδυμο. Έχουμε τους πλανήτες να προχωρούν και να μπαίνουν στον καρκίνο μετά το θερινό ηλιοστάσιο, που όπως είπα είναι ένα πέρασμα. Τι πέρασμα ακριβώς είναι, και σε πολλά μέρη και παλιά στην αρχαιότητα γινόντουσαν τελετουργίες με αυτά, γιατί ο ήλιος είναι σαν να στέκεται, από το ρήμα ίσταμε, είναι μια στάση του ήλιου, και είναι το πιο δυνατό φως. Από εκεί και πέρα οι μέρες αρχίζουν σιγά σιγά να μικραίνουν για να φτάσουμε στη φθινοπορεινή ησημερία, όπου είναι η σήμερα ή η νύχτα. Όλα αυτά έχουν πολύ συμβολικά πράγματα. Το θερινό ηλιοστάσιο έχει να κάνει με ένα άφημα ενός σκοταδιού. Είμαστε στο πολύ πολύ μεγάλο φως, είναι σαν ο πνευματικός μας εαυτός, κάποιοι μάλλον καταφέρνουν και είναι σαν να πηγαίνουν στον Όλυμπο, σαν να γίνονται θεοί, ηλιακοί θεοί, έχουν καταφέρει πάρα πολλά. Κάποιοι από εμάς δεν έχουμε καταφέρει και προσπαθούμε να οριμάσουμε αυτόν τον καρπό μας, να οριμάσει κι άλλο, για να μπορέσουμε να πάρουμε κι άλλα πνευματικά μαθήματα για να εξελιχθούμε.
Οπότε είναι ένα πολύ μεγάλο και δυνατό καθάρισμα. Τα καθαρίσματα είναι μια διαδικασία δηλαδή κάθαρσης και αυτό το δείχνει και πλανητικά και θα το εξηγήσω παρακάτω. Πολύ σημαντική αυτή η Πανσέλινος, δεν είναι εύκολη, δεν είμαστε πάρα πολύ καλά ακόμα. Έχω όμως να σας υποσχεθώ ότι η επόμενη που γίνεται 21 Ιουλίου, εκεί θα έχουμε καταλάβει και θα έχουμε ευθυγραμμιστεί με αυτή την κάθαρση που τώρα μας φαίνεται πάρα πολύ δύσκολη και θα εξηγήσω γιατί και θα πω για τις ενέργειες της Πανσελίνου. Συνεχίζουμε να είμαστε ανάμεσα σε γνωστικές ασυμφωνίες, προβολές, προσβολές, φαντασία και πραγματικότητα. Είμαστε πάρα πολύ μπερδεμένοι. Εγώ σήμερα που κάνω το βίντεο με αυτή την... με αυτό τον ήλιο τετράγωνο με Ποσειδώνα που είναι ένα πραγματικά ρούφιγμα ενεργειακό, είναι σαν αυτός ο Ποσειδώνας εκεί στην αναιρετική μοίρα των Ιχθύων, σαν να έχει φέρει παλιροϊκά κύματα, έφερε που έφερε τις προηγούμενες μέρες, χτίζουμε κάστρα και μας τα γκρεμίζει. Μπορεί να έχετε νιώσει σαν να έχετε 10 ανάδρομους ερμίδες μαζί, μιας και οι πλανήτες βγήκαν από τα τετράγωνα Κρόνου και Ποσειδώνα, από τις ενέργειες του Διδύμου και του Ιχθύ, που είναι σαν να πέφτουν νερά μέσα στα συστήματα τα τεχνικά μας, μέσα στους υπολογιστές μας, μέσα στο μυαλό μας, μέσα στα καλώδια, μπλοκάρουνε. Είναι πολύ πιο δύσκολη ενέργεια ακόμα και από το να έχουμε ανάδρομο ερμή. Εγώ το έχω δει και στα τεχνικά μου εδώ θέματα, δεν ξέρω πόσοι, γράψτε μου πόσοι από εσάς το έχετε αντιμετωπίσει αυτό. Ας το πάρουμε λίγο και στα αστείο, δεν βγαίνει αλλιώς το πράγμα. Θέλω να ξέρετε ότι παρόλα αυτά τα πολύ λοιπόν δύσκολα, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη κάθαρση η οποία είναι σε εξέλιξη. Υπερκυριαρχεί ο Ποσειδώνας, πώς να το κάνουμε, γιατί ο κυβερνήτης της Πανσελίνου είναι ο Κρόνος, ο σοφός όριμος Κρόνος. Αυτός ο Κρόνος όμως χορηγείται από τον Ποσειδώνα. Τα πάντα καταλήγουνε, μην το ψάχνουμε, στον Ποσειδώνα. Είναι παντοδύναμος αυτή τη στιγμή. Μπορεί να νιώθετε ψυχικά να καταραίετε. Έκανα ένα βίντεο, 2 βίντεο, αν ανατρέξετε πριν, μιλάω πάρα πολύ για αυτή την ενέργεια του Ποσειδώνα στην αναιρετική μοίρα, μόλις πριν μπει λίγο στον κρυό. Και το σύμβολο Σάμπιαν αυτής της μοίρας, γιατί για μένα αυτό είναι που μετράει, και όχι τόσο ούτε της σελήνης ούτε του ήλιου, μετράει πάρα πολύ του Ποσειδώνα. Και μένει για πολύ καιρό, που τι σημαίνει, σας το έχω έτσι σημειώσει εδώ, ένας μεγάλος σχηματισμός βράχου που μοιάζει με πρόσωπο, είναι εξειδανικευμένος από ένα αγόρι, λέει, από ένα παιδί που το θεωρεί ιδανικό, μεγαλειώδες, και καθώς μεγαλώνει αρχίζει και του μοιάζει. Να ξέρετε ότι εξελίσσεται ένα όραμά μας, σε κάτι θέλουμε να μοιάσουμε και κάτι έχουμε προσευχηθεί όλοι. Επιθυμούμε μία αίσθημη αθανασίας, να εκδηλώσουμε κάτι το οποίο είναι η προσδοκία μας η μεγάλη, κάτι που φεύγει από αυτή την πραγματικότητα που ζούμε τώρα. Το θέλουμε όλοι. Θέλω να είστε σταθεροί και ακλόνητοι σε αυτό που πιστεύετε και να μην δέχεστε περισπασμούς σε αυτό το διάστημα. Για μένα το πολύ δυνατό κομμάτι εδώ πέρα, σε αυτή την Πανσέλινο, θα μιλήσω και για τις άλλες όψεις, κρατήστε το, είναι η Λίλιθ, αναιρετική μοίρα Παρθένου και απέναντι αυτός ο Ποσειδώνας. Γνωστικές ασυμφωνίες, προσβολές και προβολές, εξειδανικεύσεις που έχουμε και είναι μπερδεμένες αυτή τη στιγμή και νιώθουμε ότι ποτέ δεν θα γίνει αληθινό το όνειρό μας. Είναι περισσότερο από ποτέ σαν να έχει πατώσει στα απάτητα, χαρτογράφητα νερά εκεί του Ποσειδώνα. Η Λίλιθ με τους φόβους μας και όλα τα συνείδητα μοτίβο και αυτοκαταστροφικά που κουβαλάμε όλοι από παιδιά, γιατί δεν τα αφήσαμε να εκφραστούν, μας μαλώσαν. Έχουμε πει για τη Λίλιθ. Είναι μια ενέργεια η οποία δεν είναι εύκολη. Είναι τα σκοτάδια μας, είναι οι σκοτεινές μας ζώνες η Λίλιθ. Η αγαπημένη Λίλιθ, που όταν εναρμονιστούμε όμως πάρα πολλά ωραία γίνονται. Άρα λοιπόν, έχοντας αυτόν τον καθρεφτισμό της Λίλιθ στον Ποσειδώνα, στα Ποσειδώνια πολύ βαθιά νερά, 29 αναιρετική μοίρα, έτσι εκεί, τα νερά μας είναι πάρα πολύ αναστατωμένα. Και τώρα που μπαίνουν και στο καρκίνο όλα αυτά τα πλανητάκια, τα οποία όμως θα ηρεμήσουν, έρχεται μια ηρεμία, το έγραψα και σε ένα άρθρο, πολλές ευλογίες, έχουμε και πάρα πολλά όμορφα που γίνονται ταυτόχρονα, θα τα πάρουμε έτσι με τη σειρά. Έχουμε λοιπόν τις Ποσειδώνιες παλήρες που μας γκρεμίζουν τα καστράκια, αυτό είναι γεγονός. Είχαμε ζημίες με επικοινωνίες, με τα τετράγωνα του Ποσειδώνα και Διδύμων, καταστροφές, τεχνολογικές καταστροφές στον εγκέφαλό μας, με τις γνωστικές μας ασυμφωνίες, εκεί είναι διάβρωση. Μία απόσυρση χρειάζεται,
ένας στοχασμός, ήρεμος, μια απόσυρση σε κάτι που μας αρέσει, μια φυγή, αλλά όχι αυτή η φυγή να μην είναι αυτοκαταστροφική όσο μπορούμε, δηλαδή όχι ποτό, ναρκωτικά, αλκοόλ ή απογοήτευση μεγάλη, μια φυγή στο διαλογισμό, λίγο κοντά στη φύση, στο νερό όσοι μπορούν. Ζηλεύω όλους αυτούς που είναι κοντά στη θάλασσα, δεν μπορώ να το κάνω αυτό τον καιρό, τους ζηλεύω πάρα πολύ με την καλή έννοια. Είναι μια διαδικασία, θέλω να ξέρετε, ορίμανσης, αυτή η πανσέλινος, και θα το καταλάβουμε, μια μεγάλη ορίμανση μετά από μια τεράστια απογοήτευση. Παρ' όλα αυτά, τονίζει, έχουμε εδώ, τι έχουμε σε αυτή την πανσέλινο, παιδιά, τι έχουμε? Έχουμε όλους τους πλανήτες ήλιο, Αφροδίτη, Ερμή. Ο Ερμής, ευτυχώς Παναγία μου, είναι σε εξάγωνο, να έχουμε μια ευκαιρία να γειωθούμε λίγο με τον Άρη. Άρα η δράση μας κάπως είναι ευθυγραμμισμένη, είναι γειωμένη όσο μπορούμε σε πράγματα που μας δίνουν ασφάλεια και να μπορέσουμε να φεύγουμε από την πραγματικότητα με έναν ασφαλή τρόπο. Όσο το δυνατόν να μην είναι επιζήμιος. Έχουμε επίσης, παρόλο που υπάρχουν όλα αυτά τα πολύ μεγάλα μπερδέματα, πολύ μεγάλη οξύνια στο νου Ερμή, Άρη, σε ακριβές εξάγωνο. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Τώρα, τι έχουμε όμως? Έχουμε, αν σας το κάνω εικόνα, θα σας το κάνω και το έλεγα έτσι σε μία φίλη μου αυτό που μιλούσα και σκέφτομαι τις πανσελίνους κάθε φορά με εικόνες. Είναι δύο καρέκλες, δύο καρέκλες. Η μία καρέκλα είναι πολυθρόνα, κουνιστή, η οποία θέλουμε να κάτσουμε, να χαλαρώσουμε, να πάρουμε όχι την κουβερτούλα την πλεκτή, γιατί καρκίνος είναι ενέργεια, μιλάω για καρκίνο γιατί είναι όλοι οι πλανήτες, είναι ένα στέλνουμε στον καρκίνο. Και απέναντι είναι μια σελήνη μόνη της εκεί στον εγώκερο. Άρα έχουμε τρυφερές ενέργειες, συμπονετικές ενέργειες, πολυθρόνα κουνιστή με κουβερτούλα, μην πω μάλλον γιατί έχει ζέστη, να πούμε σαντονάκια δροσερά, σατέν. Έτσι, πολύ ωραία. Θέλουμε λοιπόν να κουρνιάσουμε εκεί, να χαλαρώσουμε, να ηρεμήσουμε το συναίσθημά μας, να αγαπηθούμε και να αγκαλιαστούμε, αγκαλιά, καρκίνος, με άτομα τα οποία τα νιώθουμε πολύ δικά μας, με άτομα τα οποία τα νιώθουμε σαν να είναι οι μανούλες μας. Μας λείπουν οι μανούλες μας, θέλω τη μαμά μου λέμε σε αυτή την πανσέλινο, αλλά απέναντι είναι αυτή η σελήνη, η μαμά είναι αυστηρή απέναντι. Και λέει θα σε φροντίσω όταν φέρεις εις πέρας αυτά και οριμάσεις συναισθηματικά και φέρεις εις πέρας τα πράγματα που αυτή τη στιγμή περιμένουν και ζητούν να διεκπερωθούν. Διότι δύο καρέκλες μαλώνουν, καρκίνος και εγώκερο. Η καρέκλα του καρκίνου είπαμε είναι αναπαυτική πολυθρόνα κουνιστή, τι ωραία Φανταστείτε τη δίπλα σε μια λίμνη, αυτή η καρέκλα εκεί. Όλα μέσα μας αναζητούν αυτό. Και απέναντι είναι η σελήνη και λέει λυπάμαι πάρα πολύ, αλλά υπάρχει και η καρέκλα του διευθυντή, υπάρχει και η καρέκλα που χρειάζεται να κάτσεις και να εργαστείς. Χρειάζεται να κάνεις αυτή την εργασία που δεν θες. Πρέπει να οριμάσεις. Δηλαδή, το ανήλικο μέρος μας, το παιδάκι, το μωρό που θέλει φροντίδα, που βάζει το χεράκι εκεί στο στόμα, την πιπίλα, το μπιμπερό, το ανώριμο λίγο κομμάτι μας, το πιο συναισθηματικό, το ευάλωτο, αυτό που το κρύβουμε, και απέναντι η όριμη ενήλικη πλευρά μας, αυτή που είναι ο ενήλικας μέσα, ο σοφός. Εκεί που έχουμε φτάσει ο καθένας, σε όποια σοφία έχουμε φτάσει, και λέει τώρα πρέπει να κάνεις αυτά, να κάνεις ένα reality check της πραγματικότητας, για δες πώς τα έχεις καταφέρει, ορίμασε λιγάκι, μην κλαις παιδί. Αυτά τα δύο λοιπόν, οι λειτουργικότητές μας, το πώς λειτουργούμε στην πραγματικότητα, οι εργασίες μας, τα καθήκοντά μας, το πώς λειτουργούμε μέσα στην πραγματικότητα, και το κομμάτι το συναισθηματικό μας, το ακραία συναισθηματικό, αυτό που νοσταλγεί, που είναι ρομαντικό, αυτά χρειάζεται να ισορροπήσουν. Και αυτή τη στιγμή τι ισορροπία να έχουν? Με ένα τάφ τετράγωνο με τον Ποσειδώνα. Δηλαδή, πώς να ισορροπήσουμε? Βέβαια, βγαίνουμε από την ανισορροπία, γιατί είναι αποκλίνουν αυτά τα τετράγωνα. Μόλις που βγαίνουμε και πάμε σιγά σιγά για τα τρίγωνα. Έρχεται η μεγάλη ομορφιά, θα χαλαρώσουμε όλοι, σας το υπόσχομαι. Βέβαια, έχουμε τον Ιούλιο. Θα δω αν μπορέσω σήμερα να πω για τις όψεις του Ιουλίου. Υπάρχει μια υπερβολή στο κομμάτι ότι νιώθουμε ότι δεν θα καταφέρουμε αυτά που θέλουμε και νιώθουμε ότι διαβρώνεται η καθημερινότητά μας. Ξαναλέω, είμαστε σε διαδικασία ορίμανσης μέσα από μια πολύ μεγάλη απογοήτευση. Συναισθήματα έκφρασης, αγάπης, στοργής, ανάγκης για αγκαλίτσα που λέμε, αυτή η αγκαλιά, η περιβόητη του καρκίνου, και απέναντι η σοβαρότητα, η μοναχική μας πλευρά που αναρριχάται, που θέλει να πετύχει εκεί, στη δημόσια ζωή να βγει, θέλει να βγει προς τα έξω, να κάνει κοινωνικά επιτεύγματα, να αφήσει, πώς να το πω, εγώ καιρός είναι και αυτά που αφήνουμε, η στεροφημία μας, να αφήσει έργα, να κάνει πράγματα, θρυλικές κληρονομιές ο εγώ καιρός, τι θα αφήσω?
Θέλω να ανέβω σε ένα βουνό ψηλά και να με θαυμάσουν όλοι, σε μια κορυφή. Άλλο ένα βουνό αυτή η Πανσέλινος που χρειάζεται να ανέβουμε. Ή βλέπουμε πόσο ψηλά φτάσαμε, γιατί είναι η κορύφωση εδώ. Πόσο ψηλά φτάσαμε, 6 μήνες πριν ξεκινήσαμε κάτι. Πόσο το ανεβάσαμε. Ας μην είμαστε με τους εαυτούς μας σκληροί, είμαστε πάρα πολύ σκληροί αυτόν τον καιρό. Η σελήνη αυτή εκεί δείχνει αυτή τη σκληρότητα και την έμφαση που στον εαυτό μας αυτόματα την κάνουμε. Δεν είναι αναγκαία. Μπορούμε να είμαστε οργανωτικοί χωρίς να είμαστε αυστηροί με τους εαυτούς μας. Έρχονται λοιπόν υποσυνείδητα συναισθήματα στην επιφάνεια, μιας και έχουμε να κάνουμε και με καρκίνο, και άλλο τόσο και υποσυνείδητα θέματα που θέλουμε, ίσως και προγονικά που κουβαλάμε, από γενναίες, γιατί εγώ καιρός είναι και γενναία και το έχουμε κληρονομήσει, και ίσως πρέπει να τα αφήσουμε πίσω με αυτό το Ποσειδώνα, να αφήσουμε λίγο να διαλυθούν κάποια πράγματα, σιγά σιγά. Φόβοι λοιπόν, καθρεφτισμοί οι οποίοι είναι υπόγειοι και μας αυτοσαμποτάρουν με αυτή τη Λίλιθ. Παρ' όλα αυτά θέλω να είμαστε σε ένα κομμάτι αυτοπραγμάτωσης και εξελισσόμαστε μέσα στο κοσμικό σχέδιο, έτσι όπως πέφτουν όλα μαζί, και το θερινό ηλιοστάσιο. Ξαναλέω, αποδράστε όσο μπορείτε με όχι αυτοζήμιο τρόπο. Αποδράστε και την ίδια στιγμή προσπαθήστε να ισορροπήσετε και να κάνετε και κάποιες εργασίες. Μην το βάζετε κάτω. Πάρτε 1-2 υπνάκους, κάντε το διάλειμμά σας και μετά πάλι. Θέλουμε συναισθηματική ασφάλεια για να μπορέσουμε. Θέλουμε λίγο να πάμε και στο καταφύγιό μας τα καβουράκια. Ο θεϊκός συγχρονισμός δεν έχει χαθεί, παρόλο που αυτό φαίνεται. Όχι, δεν έχει χαθεί, θα τον βρούμε παρακάτω. Είναι ένα φεγγάρι απατηλό με ένα ταυτετράγωνο με τον Ποσειδώνα. Να ξέρετε ότι είναι ψευδής ακόμα και οι φόβοι που νιώθουμε, και ακόμα ίσως και κάτι που νιώθουμε θα δούμε ότι δεν είναι αληθινό, έτσι όπως ακριβώς το αισθανόμαστε τώρα. Πάντα μία αποκορύφωση, να είστε υπομονετικοί με τα συναισθήματα που βγαίνουν. Μου αρέσει βέβαια το γεγονός ότι όλα αυτά τα πλανητάκια στον καρκίνο, ήλιος, Αφροδίτη, Ερμής, πηγαίνουν να βρουν σε τρίγωνο πλέον τον χρόνο, άρα θα αισθανθούμε ασφάλεια μέσα στον Ιούλιο. Θα έχουμε βέβαια τον Άρη με ουρανό σύνοδο παρακάτω, που αυτό θέλει λίγη προσοχή. Να σας πω λίγο με ακρίβεια την ημερομηνία. Θα σας πω κάποιες μέρες έτσι που χρειάζεται να προσέχουμε και θα μας φέρουν πίσω σε στιγμές που ζήσαμε 2 χρόνια πριν, τον Ιούλιο του 2022, που πήραμε κάποιες πολύ δυνατές αποφάσεις που μας συγκλώνησαν και μας και τους άλλους γύρω μας. Κλείσαμε πολλά κεφάλαια εκεί. 16 Ιουλίου θα έχουμε ουρανό Άρη, σύνοδο. Είναι μια εκρηκτική ενέργεια, είναι από αυτές τις καμπούμ ενέργειες που είπα και την προηγούμενη εβδομάδα που είχαμε με Πλούτονα. Όμως τότε τα πράγματα θα έχουν άλλη βοήθεια, τότε θα έχουμε τον ήλιο ο οποίος θα έχει περάσει τρίγωνο τον χρόνο και θα πηγαίνει να κάνει με τον Ποσειδώνα ένα τρίγωνο, άρα θα είμαστε πιο καλά, θα έχουμε ευθυγραμμισμένο το Δία τότε στις 16 Ιουλίου με τους δεσμούς, και μάλιστα πάνω στον Αλντεμπαράν που είναι πάρα πολύ ευλογία μεγάλη, έρχονται μεγάλες ευλογίες, δεν θέλω οι παλήρες αυτές του Ποσειδώνα να σας ρίχνουν. Θέλω να μένετε πιστοί, γιατί θα ξαναδιαβάσω το σύμβολο. Θα το πω πάλι και πάλι. Ένας μεγάλος σχηματισμός βράχου που μοιάζει με πρόσωπο, εξειδανικευμένο από ένα παιδί, το οποίο είναι τα όνειρά του εκεί και τελικά μοιάζει, σιγά αρχίζει να μοιάζει. Άρα με ό,τι κοιτάς, με ό,τι σκέφτεσαι, ό,τι προσεύχεσαι, ό,τι όραμα κοιτάς, αρχίζεις και του μοιάζει σιγά σιγά. Τι θέλετε να πάρει μορφή? Μην δίνετε σημασία σε αυτά που δεν θέλουν να πάρουν μορφή. Εξάλλου και ο χρόνος αυτό θα γυρίσει ανάδρομος τώρα. Θέλω να ξέρετε και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Μισό λεπτό αν με βλέπετε και εμένα και πάω μπρος πίσω, παιδιά, το κάνω το βίντεο με ήλιο τετράγωνο Ποσειδώνα. Συν ότι έχω πάνω στον Ερμή μου αυτή τη στιγμή τον χρόνο να είναι σε τετράγωνο. Έτσι, ο Ερμής μου προδευμένος στο δίδυμο σε τετράγωνο με τον χρόνο. Λοιπόν, δυσκολεύομαι, αλλά είμαι εδώ. Το κάνω το βίντεο και σας δίνω τις πληροφορίες, γιατί έχω πάρα πολύ αγαπημένους ανθρώπους, να στείλω πάρα πολλά φιλιά στη Σύρο, σε μια ψυχή εκεί που δυσκολεύεται, θα τη βρει την άκρη, ξέρει αυτή για ποια μιλάω. Πάρα πολλοί άνθρωποι μου ζητάτε να κάνω βίντεο γιατί λέτε ότι σας βοηθώ, οπότε και εγώ νιώθω πάρα πολύ ωραία.
Χτυπήστε όμως την κουδούνα, κάντε subscribe, κάντε μου σχόλια. Γιατί αν δεν μου χτυπάτε την κουδούνα, όπως ο Παγιανόπουλος που έλεγε χτύπα μου την κουδούνα για να βγω. Χτυπήστε τη για να έχω λόγο να βγω, να βλέπω το πράσινο φως. Λοιπόν, θέλω πιο πολλά. Θέλω να γίνουμε πιο πολλοί στην παρέα. Λοιπόν, με έχει πιάσει τον ικανοποιητό και εμένα, του Ποσειδώνα. Λοιπόν, οπότε δώστε μου λίγο δύναμη σε αυτό το βίντεο. Τι χρειάζομαι, τι χρειαζόμαστε όλοι. Θέλω λοιπόν να πω ότι είναι μια στιγμή που με σχεδόν υπνοτιστικό τρόπο κάτι μας διαλύει, μας υπνοτίζει. Αυτός ο Ποσειδώνας είναι παντοδύναμος σε όλα όμως. Και αυτός ο υπνοτισμός και ο κόσμος του ονείρου που πέφτουμε και γίνεται τώρα έχει το λόγο του. Και ακόμα και τα κάστρα που μας γκρεμίζει και αυτά το λόγο τους έχουν. Ξέρω ότι νιώθετε ότι όσο και αν προσπαθείτε να κάνετε κάτι δεν τα καταφέρνετε με τον τρόπο που θέλετε. Υπάρχει ένας ιδεαλισμός πάρα πολύ έντονος. Αποσυρθείτε λίγο. Είναι μέσα στη διαδικασία, εμπιστευτείτε τη. Η αντίσταση θα φέρει μεγάλη εξάντληση. Μην αντιστέκεσαι που λέει και το τραγούδι. Λοιπόν, μην αντιστέκεσαι. Χαλάρωσε. Παραδώσου λίγο σε κάτι που σου ζητάει να παραδοθείς και αμέσως μετά κάνε και αυτά. Να έρθει τα φυσικά επίπεδα ενέργειάς μας δεν είναι καλά, είναι στο ναδύρ. Θα γίνει ένα μεγάλο ούψ παρακάτω. Με τα τρίγωνα που θα κάνει παρακάτω, μέσα στον Ιούλιο. Λοιπόν, άρα θέλω να μου ξέρετε και θα το ξαναπώ. Ό,τι έχετε εξειδανικεύσει περισσότερο, τι έχετε οραματιστεί, τι ονειρεύεστε όλοι, τι ονειρευόμαστε, τι μας παίρνει από αυτή την πραγματικότητα και μας κρατάει σε αυτή την πραγματικότητα, τη δύσκολη, αυτή την ώρα. Από τι θέλετε να αποδράσετε, σε τι θέλετε να μοιάσετε, τι είναι αυτό, μια φιγούρα που ενός ήρωα ίσως, ενός Αγίου που αγαπάτε, που είναι ενός πνευματικού οδηγού, πού θέλετε, σε ποιον άγγελο θέλετε να μοιάσετε, σε τι θέλετε λοιπόν, τι θέλετε να αρχίσει να διαλύετε για να χτιστεί το άλλο. Φανταστείτε ότι είμαστε τόσο κοντά σε αυτό που έχουμε οραματιστεί και δεν το βλέπουμε. Ο Ποσειδώνας είναι λίγο πριν ξεκινήσει τον κρυό, δηλαδή είναι σαν να μοιάζουμε με κάποια οράματα που είναι δίπλα μας, δίπλα είναι. Και τώρα μας φαίνονται άφταστα. Δίπλα είναι πολύ κοντά. Κάντε μου λίγη υπομονή. Το Μάρτιο του 25 θα ακουμπήσει ο Ποσειδώνας, θα φτάσει μέχρι 2 μοίρα κρυού. Τώρα κουμπάει μια ανάσα είναι από τον κρυό, θα γυρίσει πίσω, γυρνάει ανάδρομος, θα δούμε πιο καθαρά, Στις ανάδρομες του Ποσειδώνα βλέπουμε πιο καθαρά. Οι αναδρομές είναι θεραπευτικές, επουλωτικές, θα θεραπευτούν πάρα πολλά κομμάτια. Οι ανάδρομοι πλανήτες είναι πολύ κοντά στη Γη και για μένα δεν είναι διαλύματα και ότι δεν λειτουργούν, δεν το πιστεύω καθόλου αυτό. Ίσα-ίσα θεωρώ ότι σε προσωπικό επίπεδο λειτουργούν πάρα πολύ. Απλά είναι η εσωτερική ανάπτυξη έναντι της εξωτερικής ανάπτυξης. Κάνουμε πιο πολλά πράγματα εσωτερικά και θεραπευόμαστε. Είναι σαν να μπαίνουμε στο κουκούλι μας για να βγούμε πιο δυνατοί μετά και να αλλάξουμε τις πραγματικότητες. Λοιπόν, θα αναδρομήσει στις 2 Ιουλίου και ο Ποσειδώνας και ο Κρόνος αναδρομή 29 του μήνα, τέλος του μήνα. Ο Κρόνος που θα αναδρομήσει παιδιά και θα φτάσει μέχρι τη 12 μοίρα του Ιχθύ, από τη 19 μοίρα, να ξέρετε ότι θα επουλώσει πάρα πολλά πράγματα. Ό,τι δεν θέλετε να πάρει μορφή και να σας ακολουθήσει μετά θα αρχίσετε να το διαλύετε, να το γκρεμίζετε. Θα δείτε μήπως θυσιάζεστε πάρα πολύ για κάτι, μήπως κάτι πρέπει να εγκαταλείψετε. Θα οριμάσουμε όλοι μας και θα θεραπεύσουμε μέσα μας κομμάτι ενός σκληρού γονέα, στο δεκανό του καρκίνου. Ποιος γονέας ήταν πολύ σκληρός? Και αυτό το φέρνει τώρα και η Σελήνη, η Πανσέλινος αυτή στον εγώκερο. Για μένα ταυτίζεται αυτό. Η Πανσέλινος είναι λίγο πριν αναδρομήσει αυτός ο Κρόνος. Τα τετράγωνα τα δύσκολα με τον Κρόνο γίνανε στη μοίρα που θα αναδρομήσει. Τι μας λέει αυτό? Ότι οι λύσεις θα δοθούν. Μην μου τις ψάχνετε τώρα τις λύσεις. Δεν θα τις βρείτε. Χαλαρώστε. Παραδοθείτε λίγο. Οι λύσεις θα έρθουν παρακάτω. Από τον Νοέμβριο που ο Κρόνος θα ορθοδρομήσει και θα ξαναπεράσει. Για να είναι σε αυτή τη μοίρα δεν είναι τυχαία. Λοιπόν, σας τα λέω όλα μαζί, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικά. Έχουμε τετράγωνο με τους δεσμούς τώρα από τον καρκίνο όμως. Δηλαδή και ο ήλιος και η Αφροδίτη και ο Ερμής παρακάτω. Και αυτή τη στιγμή ο Ερμής ήδη κάνει, τώρα που σας κάνω το βίντεο και στην Πανσέλινο, θα το κάνει έντονα και λίγο πιο κάτω, είναι σαν να διασκορπιζόμαστε, ενώ είμαστε πάρα πολύ έξυπνοι, σαν να διασκορπιζόμαστε λόγω υπερβολικού συναισθηματισμού και πάρα πολύ έντασης συναισθηματικής. Προσέξτε με αυτό το διασκορπισμό, γιατί χρειάζεται συνεχώς να το επαναφέρουμε και να μην κάνουμε όχι μόνο λόγια και πράξη. Πράξη όμως με την ώρα της, όπως ακολουθώντας τη ροή. Δεν ζορίζουμε πάρα πολύ τους εαυτούς μας, ξαναλέω, ίσως είναι ώρα να πάρουμε έναν όμορφο υπνάκο, να χαλαρώσουμε. Τι άλλο έχω να σας πω, αγαπημένοι μου που ξέρω τι περνάτε και μου τα λέτε και όλες, τι να σας πω, ότι θεραπεύουμε τώρα 7 γενναίες πίσω πράγματα.
ότι ο κόσμος του ονείρου είναι παντοδύναμος, με αυτό το Ποσειδώνα, ό,τι και να κάνουμε, και εγώ και ίδια που σας τα λέω, δυσκολεύομαι, φαντάζομαι όλοι, όσο και αν προσπαθούμε να κάνουμε κάτι δεν τα καταφέρουμε με τον τρόπο που θέλουμε, αλλά εσείς θα μένετε γιατί είναι δίπλα, είπαμε. Το όραμα είναι δίπλα. Τι κοιτάς, θα του μοιάσεις τώρα. Τι έχεις εξειδανικεύσει, θα αρχίσει να παίρνει μορφή. Λοιπόν, θα αποκαλυφθούν στην Πανσέλινο πάρα πολλά λοιπόν ζητήματα. Βγαίνουμε, ξαναείπα, αυτή η Πανσέλινος θα υπερτονίσει μια μεγάλη απογοήτευση και θα αρχίζουμε όμως να βάζουμε τα πράγματα σε τάξη. Επίσης, κάτι θα χρειαστεί να αποκαλυφθεί να τελειώσει με έναν τρόπο στις περιοχές του εγώκερου και να παραχθεί μια καλύτερη ενέργεια. Καλύτερη ενέργεια τι εννοώ? Μια πιο ώριμη ενέργεια, πιο υπεύθυνη ενέργεια. Το καταλαβαίνω ότι θέλετε να είστε και εγώ μαζί με εσάς, ένα παιδί που να μας πάρουν κάποια αγκαλιά και να μας πούνε ότι όλα θα πάνε καλά με αυτό το καρκίνο εκεί, με το στέλιουμ στο καρκίνο. Το καταλαβαίνω. Είναι τα πρώτα πρωταρχικά μας άγκουρα συναισθήματα και όλα τα μοτίβο, τα υποσυνείδητα που έχουμε πάρει από τους γονείς μας, από έναν γονέα. Ένας Άρης μας βοηθάει ευτυχώς από τον Άρη. Βέβαια και αυτός τι λέει, πήγαινε αργά να φτάσεις γρήγορα. Ο Άρης και αυτός εξόριστος ο καημένος. Αγαπημένοι μου κρυοί κι εσείς, και εγώ μαζί με εσάς, που μας λέει ο Άρης μας τώρα, ο κυβερνήτης μας, χαλάρωσε, ήρεμα. Δεν θα πας όπως θες, θα πας όπως πρέπει. Να ξέρετε ότι οι πλανήτες που είναι εξόριστοι, γιατί ο Άρης δεν είναι στη θέση του, ήταν στον Κρυό πριν, τώρα είναι στον Ταύρο. Είναι εξόριστος, μακριά και από το Σκορπιό, απέναντι από το Σκορπιό, άρα στην εξορία του ο καημένος. Όμως οι πλανήτες όταν είναι εξόριστοι είναι πιο συνειδητοί. Γιατί δεν λένε το έχουμε τώρα και είμαι σπίτι μου και κάνω τι θέλω. Λένε τώρα κάτσε να προσαρμοστώ εδώ, πρέπει να είμαι συνειδητός για να φέρω εις πέρας πράγματα. Δεν είναι πάντα οι πλανήτες κακοί εξόριστοι. Έχω έναν Ερμή στον Ιχθύ που είναι εξόριστος, δεν είναι σε καλή θέση. Κι όμως αυτοί οι πλανήτες που είναι εξόριστοι, να το ξέρετε αυτό και θα κάνουμε βιντεάκι και γι' αυτό σας το υπόσχομαι, που λέμε πολλές φορές δεν είναι σε καλή θέση. Είναι σε αδυναμία, δεν είναι πάντα, γιατί λειτουργεί πιο συνειδητά και κάνει προσπάθειες συγκεκριμένες, δεν λέει το έχω. Λοιπόν, άρα βοηθά ο Άρης αυτός λοιπόν, βοηθά και στη χαλάρωση του καρκίνου. Κάπως με κάποιους τρόπους βρίσκουμε τον τρόπο να χαλαρώσουμε και επικοδομητικά. Έχουμε ένα χρόνο ναυαγοσώστη. Τώρα τόσο καιρό πνιγόμασταν και ο ναυαγοσώστης μας έλεγε, να μην πω τη λέξη που λέμε, και κολύμπα. Ένα τέτοιο πράγμα μας έλεγε ο Κρόνος. Τώρα όμως ο Κρόνος θα μας σώσει. Ένας γλυκός ναυαγοσώστης θα έρθει να μας σώσει. Γιατί ο Κρόνος κάνει ωραία τρίγωνα με την περιοχή του καρκίνου και θα πάνε όλα τα πλανητάκια. Άρα, πώς βλέπαμε Μπέγουτς παλιά, θα έρθει τώρα εκεί, πώς τον λέγανε, δεν θυμάμαι κιόλας. Θα βουτήξει να μας σώσει λοιπόν ένας γλυκός ναυαγοσώστης. Θα μας υποστηρίξει στη δεύτερη Πανσέλινο που θα μας έρθει. Υπάρχει μια, σαν να σου λέει ο Κρόνος, θα σε επιβεβαιώσει παρακάτω, μια ήσυχη πνευματική επιβεβαίωση θα έρθει, είναι κοντά, να το ξέρετε, κάτι τελειώνουμε, κάτι κλείνουμε, από κάτι αποφυτούμε, ας δώσουμε συγχαρητήρια στον εαυτό μας για κάποια πράγματα που καταφέραμε και τα ξεκινήσαμε 6 μήνες πριν, μην είμαστε και ολοαπέτηση, θα ελέγξουμε κάτι γιατί χρειάζεται να αλλάξει, στις Πανσελίνους κάνουμε αλλαγές, φωτίζονται αυτές οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν. Όμως είναι και μια στιγμή να δώσουμε και μπράβο για αυτά τα επιτεύγματα που έχουμε καταφέρει. Φοβόμαστε τώρα με αυτή την Πανσέλινο, με αυτή την Λίλιθ εκεί, τη σκοτεινή σελήνη, στην 29 ανερτική μοίρα, Παναγίτσα μου, απέναντι τον Ποσειδώνα κιόλας. Αυτή τώρα τι σου λέει εδώ πέρα, σου λέει δεν κατάφερες να κάνεις πράγματα, δεν τα έκανες όπως έπρεπε, δεν έφερες εις πέρας όλα αυτά που έπρεπε να φέρεις. Τελειομανία στην Παρθένο, αυτή είναι η σκοτεινή της πλευρά, γιατί κάποιος γονέας έτσι μας έλεγε όταν ήμασταν μικρά. Λοιπόν, και τώρα λοιπόν αυτό είναι ψευδής φόβος, αφού είναι απέναντι ψεύτικο, δεν είναι αληθινό αυτό. Οπότε βγείτε λίγο από αυτό. Ελέγξτε τι χρειάζεται φυσικά να αλλάξουμε, έτσι. Σίγουρα δεν είναι όλα καλά. Σε ποια καρέκλα θα μου πείτε τώρα να κάτσω μήνα, να κάτσω στην κουνιστή καρέκλα, να κάτσω να κουνηθώ και να ρεμβάσω εκεί και να νοσταλγήσω, να βάλω και ένα ωραίο ποτάκι και να χαλαρώσω κοιτώντας το νερό, ρεμβάζοντας, ακούγοντας μουσική, ή να πάω να δουλέψω απέναντι στον εγώκερο που μου λέει ο εγώκερος, έλα, σήκω, έχεις δουλειές, τι να κάνω. Θα σου πω λοιπόν, θα τα ισορροπήσεις και τα δύο και θα βρεις τρόπους επικοδομητικούς, θα τα κάνεις και τα δύο. Μπορείς να τα κάνεις και τα δύο. Και είναι ψέμα ότι δεν μπορείς να τα κάνεις. Και έρχεται και μια μεγάλη θεραπεία. Διότι θεραπευτήκαμε σε πολλά κομμάτια, δεν το καταλάβαμε γιατί είχαμε αυτά τα δύσκολα τετράγωνα. Οι πλανήτες κάναν τρίγωνο με το χείρονα.
και εξάγωνο και παρακάτω, όταν πάνε παρακάτω στον Ιούλιο θα κάνουν τρίγωνο με το Χείρονα. Έρχονται θεραπείες. Έχουμε βέβαια και άλλο πράγμα να σας το πω. Περιμένετε και τον ναυαγοσώστη που έρχεται, έχουμε καλά θα βγούμε από την παλήρια αυτή. Θα ξεπλένονται πάρα πολλά σε αυτή την κολυμβήθρα του Ποσειδώνα και του Καρκίνου. Φανταστείτε ότι είναι σαν πραγματικά μια κολυμβήθρα που να ανανεώνεται, είναι σαν να ξαναγεννιόμαστε. Θα το νιώσουμε αυτό τις προσεχείς ημέρες. Τώρα έχουμε αυτή τη Λίλιθ που μας κάβει εκεί, μας φοβίζει πάρα πολύ. Όλα αυτά σας ξαναλέω 21 Ιουλίου και νομίζω είναι 22, θα είναι πολύ καλύτερα, θα φωτιστούν πολύ καλύτερα. Λοιπόν, μόλις πέρασε και ένα αεροπλάνο που σημαίνει ότι όλα θα πάνε καλά. Τώρα, τι άλλο θέλω να σας πω. Κάτι απαιτεί ευθύνη φυσικά με τη σελήνη στον εγώ καιρό. Κάτι θα παρατηρηθεί κατά τη διάρκεια αυτής της σεζόν, ήδη παρατηρήθηκε, να σας το πω και αυτό, και θα διοικηθεί, γιατί εγώ καιρός είναι πώς διοικώ τον εαυτό μου, διαφορετικά, με έναν άλλο τρόπο. Να ξέρετε ότι εκεί που έχετε τον εγώ καιρο, τον Νίκο, θα γίνουν τεράστιες αποκαλύψεις και αλλαγές. Εκεί κάτι χρειάζεται να διοικηθεί με διαφορετικό τρόπο. Για να είμαστε και πιο ήρεμοι συναισθηματικά. Η μία πλευρά βοηθάει την άλλη. Κράτα με να σε κρατώ. Είναι αυτός δεν μπορεί να είναι καλά η περιοχή του εγώ καιρου και να είσαι όριμος και σοφός και να κάνεις πράγματα και επιτεύγματα, αν δεν είσαι ήρεμος συναισθηματικά και το νεράκι δεν είναι γαλινεμένο μέσα σου. Οπότε το ένα πρέπει να τροφοδοτεί το άλλο. Όμως ξαναλέω, η ισχυρότερη ενέργεια είναι ο Ποσειδώνας, ούτε καν ο Κρόνος. Ο Κρόνος χορηγείται από τον Ποσειδώνα. Εγκαταλείπουμε όλοι κάτι συλλογικά, να ξέρετε, αυτό το διάστημα. Είναι το τέλος μιας εποχής συλλογικά και ατομικά με αυτόν τον Ποσειδώνα στον Ιχθύ. Τελευταία μοίρα, το τονίζω και θα το τονίζω συνέχεια. Είναι κάτι το οποίο έχει να συμβεί 165 χρόνια. Ταυτόχρονα ο ουρανός έχει προχωρήσει στην 25 μοίρα του Ταύρου, που και αυτό έχει να συμβεί 85, αν δεν κάνω λάθος, παιδιά, χρόνια εκεί. Έχουμε και το Χείρονα που και αυτός είναι 51 χρόνια που έχει να πατήσει, δηλαδή είναι όλα νέα. Καινούργιες ενέργειες από βαρύς πλανήτες. Μετά από 84 χρόνια νομίζω είναι ο ουρανός. Και ο Ποσειδώνας σε μια αναιρετική μετά από 165 χρόνια, αυτό είναι το τέλος μιας εμπειρίας, 5 στάδια θλίψης μαζεμένα, το είπα και στο προηγούμενο βίντεο, θα το λέω συνέχεια. Δεν είναι, αυτή τη στιγμή ζούμε, ναι, 5 στάδια θλίψης μαζεμένα όλοι. Και αφήνουμε εμπειρίες οι οποίες στεναχωριόμαστε γιατί ξέρουμε ότι δεν θα τις ξαναζήσουμε. Δεν είναι εύκολο αυτό. Πάμε για άλλα, αλλά αφήνουμε και άλλα που ίσως δεν μας είναι τόσο εύκολο. Λοιπόν, τέλος όμως είπα, σε ένα μήνα από τώρα θα είμαστε πολύ καλύτερα, να το θυμάστε. Και φυσικά θα παίρνουμε ανάσες, αλλά αυτό θα κρατήσει. Θα κρατήσει μέχρι να πάμε 25-26, θα κρατήσει. Με πολλές ανάσες βέβαια που θα γίνονται. Τώρα, κάντε κάποιες ερωτήσεις στον εαυτό σας. Κάνουμε ερωτήσεις πάντα. Το παιχνίδι στην Πανσέλινο είναι ρωτάει ο ήλιος με τη σελήνη. Έχουν συνομιλία, είναι σε κόντρα, σε αντίθεση. Η σελήνη λέει έλα να σε φροντίσω. Ο ήλιος λέει έλα να σε προστατέψω. Αλλά είναι ο ήλιος στο κομμάτι της μητρότητας, που είναι της φροντίδας, και η σελήνη είναι στο κομμάτι που προστατεύει του χρόνου. Είναι κάπως αντίθετα. Είναι ιδιαίτερα έτσι όπως είναι στημένα τώρα οι πλανήτες και το τετράγωνο αυτό του Ποσειδώνα. Βέβαια βοηθάει, ξαναλέω, ο Άρης, και παρακάτω να πω και αυτό, παιδιά, έχουμε στη 13 μοίρα ένα υπέροχο εξάγωνο Άρη Αφροδίτης από Ταύρο και Καρκίνο. Ταύροι και Καρκίνοι μου που είστε γεννημένοι 13η μοίρα από 11η μέχρι και 15η μοίρα Καρκίνου Ταύρου, και όλα τα ζώδια του νερού, και Σκορπιοί που είστε γεννημένοι σε αυτές τις μοίρες, και Ιχθύς, και ταυτόχρονα και Παρθένοι, και εγώ καιροί που είστε γεννημένοι εκεί σε αυτές τις μοίρες, θα πάρετε πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Θα ισορροπήσει η θηλυκή αρχή και η αρσενική μέσα σας. Θα έχετε τόλμη και γοητεία που λέμε. Τόλμη ο Άρης, γοητεία η Αφροδίτη, και αυτά θα συνδυαστούν όμορφα. Αλλά θα πάρουμε όλες τις ενέργειες. Πού το έχετε στο χάρτη σας αυτό θα γίνει με ακρίβεια, να σας πω και τη μέρα. Είπα δεν θα μπορέσω να το κάνω το βίντεο και μου είχε βγει τι γίνεται εδώ πέρα, μου είχε βγει ένας καταράκτης εδώ πέρα, πηγή Καρκίνου, συνδέθηκα με την πηγή. Λοιπόν, είναι στις 28 Ιουνίου, 28 Ιουνίου έχουμε υπέροχο εξάγωνο, θα σας γράψω και μάλλον θα μιλήσω, μπορώ να κάνω και βίντεο γι' αυτό, μικρό. Πάρα πολύ ωραία στιγμή. Και εκεί έχουμε και τον Ερμή τρίγωνο με τον Κρόνο. Πάρα πολύ ωραίες, έχουμε ανάσες δηλαδή. Να, εδώ ο ναυαγοσώστης ήδη μας έχει πιάσει. Λοιπόν, υπομονή. Το ιερό δοχείο των συναισθημάτων μας θα θεραπευτεί, θα βοηθηθεί. Λοιπόν, κάντε ερωτήσεις και
βρείτε ένα μέρος να φωλιάσετε για να γαληνέψετε, για να μπορείτε να είστε δυνατοί. Βρείτε τις αγκαλιές που σας δίνουν δύναμη. Ρωτήστε τον εαυτό σας, σε τι χρειάζεται να εργαστώ με υπευθυνότητα, με ωριμότητα, ώστε να ευθυγραμμιστώ και με την ψυχή μου και με το συναίσθημά μου. Δεν αρκεί μόνο να είμαι καλά έξω, εξωτερική μου εικόνα, εγώ καιρος. Θέλω να είμαι καλά και μέσα μου και στο σπίτι μου και το άλλο πάλι. Δεν μπορεί να είσαι μόνο απομονωμένος σε ένα καταφύγιο, πρέπει να φέρεις και πράγματα για να είσαι όμορφα. 5 πλανήτες λοιπόν στον καρκίνο. Υπάρχει ένα ασυνείδητο συναίσθημα που θα αναδυθεί. Αποδέξτε το, φρόντισέ το, παράδοσέ το παρακάτω σε αυτό το Ποσειδώνα. Θεραπεύονται πάρα πολλά. Ο Κρόνος ανάδρομος είναι απίστευτο αυτό που θα γίνει μέχρι και τον Νοέμβριο. Έχω να σας πω ότι θεραπεύουμε μετά από 30 χρόνια. Γιατί και ο Κρόνος είναι στη 19 μοίρα μετά από 30 χρόνια. Έχουμε δηλαδή ενέργειες έντονες, παιδιά. Και σε νέα εδάφη και του εαυτού μας και νέα μέρη του εαυτού που αλλάζουν. Εγκαταλείπουμε κάποια άλλα μέρη. Να είστε τρυφεροί με τους εαυτούς σας. Γίνετε εσείς η μανούλα αυτή που ίσως δεν σας αγκάλιασε γιατί δεν μπορούσε να το κάνει με τον τρόπο της. Επίσης, θέλω να μου ξέρετε ότι θεραπεύουμε με αυτόν τον χρόνο ανάδρομο, μπαίνουμε σε κουκούλι και πάμε και βρίσκουμε ποιος ήταν αυστηρός γονέας. Εκεί στο δεκανό του καρκίνου γίνεται η αναδρομή. Στο δεύτερο δεκανό του ιχθύ έχουμε τον καρκίνο εκεί λοιπόν. Άρα τώρα μου τονίζει πάρα πολύ ενέργεια καρκίνου. Ποιος γονιός, και έχω και τη σελήνη απέναντι στον εγώ καιρό. Καρκίνο, εγώ καιρό έντονα και τον Κρόνο. Ποιος γονιός ήταν πολύ σκληρός, πάρα πολύ σκληρός και δεν μας άφησε αυτά τα ευάλωτα μέρη μας να εκφραστούν. Αυτά θα θεραπεύσουμε με τον Κρόνο στην αναδρομή του, πάρα πολύ έντονα. Ίσως τα κρύψαμε αυτά τα μέρη και νιώσαμε ότι όχι, θα τα θυσιάσω αυτά τα μέρη, τα ευαίσθητα του εαυτού μου, γιατί δεν τα αποδέχονται και με μαλώνουν και θα γίνω και φυγάς και δραπέτης από την πραγματικότητα. Είναι πάρα πολύ βαθύ και χρειάζομαι 3 βίντεο για να αναλύσω το τι κάνει αυτός ο Κρόνος ανάδρομος και το τι θα κάνει μέχρι και τον Νοέμβριο. Να ξέρετε ότι γινόμαστε οι όριμοι ενήλικες, σοφοί, πνευματικοί οδηγοί του εαυτού μας. Όλοι, όσο σοφοί και να νιώθουμε και όσοι μεγάλοι και όσοι γνώση και να κουβαλάμε, έχουμε πάντα δυνατότητες εξέλιξης. Όσο σοφοί και να είναι κάποιοι, μέντορες, να είναι απίστευτοι, να ζουν στην έρημο και μόνοι της. Ακόμα και αυτοί θεραπεύονται αυτή την ώρα. Ακόμα και οι πνευματικοί μας οδηγοί θεραπεύονται. Τι άλλο να σας πω και να σας βοηθήσω. Θέλω πάρα πολύ να σας βοηθήσω σε αυτές τις ενέργειες που ξέρω πως νιώθετε έτσι με τα παλιροϊκά κύματα, όμως είπα ο Κρόνος ναυαγοσώστης. Θα έχουμε τη γείωση και τη βοήθεια του Ταύρου. Θέλω να ξέρετε όμως ότι κάποια στιγμή παρακάτω θα έχουμε και αυτά τις 45 του ουρανού. Πριν πάμε στα εξάγωνα θα έχουμε κάποιες ενοχλήσεις συναισθηματικές, θα συνεχίσουν, αλλά θα καταφέρουμε και θα διεκπεραιώσουμε πάρα πολλά πράγματα. Περιμένουμε και αυτή την ευθυγράμμιση την πολύ ωραία του Δία με τους δεσμούς, δηλαδή περιμένουμε ωραία πράγματα, είναι μεικτές ενέργειες. Σίγουρα αυτό το γνωστικό κομμάτι που μας τρέλανε, άλλο το μυαλό και άλλο η καρδιά, αλλού το συναίσθημα, αλλού η λογική και η κούραση αυτή που ειδικά σήμερα, τη μέρα που κάνω το βίντεο, πιστεύω ότι κάποιοι θα νιώθετε πραγματικά 20 του μήνα το κάνω το βίντεο, λίγο πριν δηλαδή, πολύ έντονα την ενέργεια αυτή της κούρασης. Έχει το λόγο της, θέλει να σε αποτραβήξει, σε αποστραγγίζει ο Ποσειδώνας, αλλά σε αναγεννά ταυτόχρονα. Είμαστε σε εποχή αλλαγής και σε πύλη, παιδιά. Λοιπόν, θα κλείσω, πώς να κλείσω, τι να σας πω, θα κλείσω με αυτό το πάρα πολύ όμορφο του Ποσειδώνα. Δεν θέλω να μένω στα άσχημα των ενεργητικών, τα έχουμε πει ότι είναι σε έναν άσχημο πλάνο, ότι θα δούμε πολλά θέματα με νερό, αυτό είναι γεγονός. Θα το δούμε για πολύ μεγάλο διάστημα με τα νερά, ίσως και μόλυνση με νερά, ίσως δούμε βέβαια και θέματα με πετρέλαιο κάτω από τα... ίσως και αναδυθεί πετρέλαιο, δεν ξέρω, με το πετρέλαιο, γιατί ο Ποσειδώνας έχει να κάνει και με το πετρέλαιο και με τα νερά. Με θέματα τέτοια γενικά, με θέματα επίσης φαρμάκων. Επίσης υπάρχει μια κατάρρευση ψυχική, μεγάλη ανάγκη να προσέξουμε την ψυχή μας, να τη θεραπεύουμε, να είστε κοντά σε ανθρώπους που σας ηρεμούν, παιδιά, προσέξτε το αυτό, γιατί είναι πολύ δύσκολες οι ενέργειες, οπότε αν είμαστε και δίπλα σε ανθρώπους που μας είναι ονειροκλέφτες, αλλήμονό μας, γιατί είμαστε ευαίσθητοι. Μην ανακυκλώνετε συνεχώς φόβους αποτυχίας, αδυναμίας, επιτυχίας και της ανάπτυξης. Είναι ψέμα αυτό, είμαστε πολύ κοντά στο όνειρο.
Τώρα, αυτό δεν νομίζω ότι έχω να σας πω κάτι άλλο. Νομίζω σας τα είπα όλα. Αφήστε να φωτιστεί αυτό που χρειάζεται να αλλάχθεί και να αλλάξει. Και ισορροπήστε το παιδάκι μέσα σας, αγκαλιάστε το εσείς. Μην μου είστε πάρα πολύ αυστηροί με τον εαυτό σας, άλλωστε και ο χρόνος τον ηχθή είναι. Δηλαδή με έναν τρόπο, ακόμα και αυτή η αυστηρότητα μαλακώνει. Προσέξτε θέματα που βέβαια τα τονίζει πάρα πολύ και συνεχώς θα τα τονίζει, που χρειάζεται να διαλυθούν. Κάποια πράγματα δεν χρειάζεται να πάρουν σχήμα, παιδιά, εγκαταλείψτε το, δεν είναι για να μας ακολουθήσουν. Τώρα αυτό κάνουμε σε όλο αυτό το διάστημα. Και επίσης, κοιτάξτε πού σπαταλιέται η ενέργειά σας. Ο χρόνος είναι μία ενέργεια που δεν θέλει σπατάλη ενέργειας καθόλου. Και είναι κυβερνήτης αυτής της Πανσελινού, ούτε εγώ καιρός θέλει να ξοδεύεται άσκοπα. Μήπως σπαταλιέστε κάπου συναισθηματικά, άσκοπα, για κοιτάξτε το κι αυτό, και σε υπερβολές. Και δείτε ενεργειακά πού θέλετε να βάλετε την ενέργειά σας. Προτείνω, αν γίνεται, να κάνετε τις εργασίες σας, ίσως, να μου ήρθε τώρα, καθισμένοι σε μια κουνιστή πολυθρόνα. Ή έχοντας δίπλα σας έναν πολύ γλυκό άνθρωπο ή παίρνοντας πριν μια αγκαλιά από έναν δικό σας άνθρωπο. Εγώ πριν κάνω το βίντεο πήγα και αγκάλιασα την κόρη μου. Ο καθένας κάτι έχει, κάποια δύναμη. Τι έχει το καθένας, ποιος σας κάνει, μπορεί να έχετε ένα φίλο σας, τον σύντροφό σας. Τι έχετε λοιπόν, πάρτε από εκεί δύναμη, τροφοδοτηθείτε πάρα πολύ με αγκαλιά, το ζητάει απέναντι η ενέργεια του καρκίνου full. Και έρχομαι, υπόσχεση, σας το λέω και θα το κάνω. Το έχω καθυστερήσει γιατί, όπως καταλαβαίνετε, οι ενέργειες δεν επηρεάζουν μόνο εσάς ψυχικά και δεν κουραζόμαστε όλοι. Έρχομαι για να σας πω στο επόμενο βίντεο, και θα είναι πολύ σύντομα, σε 2-3 μέρες, το Δία σε κάθε ζώδιο, τι θα φέρει στο τετράγωνο του χρόνου, που είναι πολύ μεγάλο βίντεο αυτό και έχω πολλή πληροφορία, έχω βάλει ημερομηνίες, να σας τονίσω πολλά πράγματα. Να ξέρετε ότι το συμπέρασμα που έβγαλα κοιτώντας και κάνοντας την έρευνά μου είναι ότι θα είμαστε σαν να κρατάμε δύο νομίσματα καθ' όλη τη διάρκεια αυτού του έτους, μέχρι ο Δίας να πάει στον καρκίνο, να πάει στην έξαρσή του. Δεν θα είναι εύκολες οι επιλογές που έχουμε, αυτές μας έχουν ίσως εξαντλήσει. Δώστε χρόνο, παιδιά. Δεν είναι τώρα ώρα, τώρα είναι να συλλέξετε πληροφορίες. Και προχωρήστε, εστιάστε και να θυμάστε ότι ό,τι ονειρευόμαστε, ό,τι ευχόμαστε, αρχίζουμε πλέον να του μοιάζουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξεκουραστείτε, χαλαρώστε και αγκαλιάστε οποιοδήποτε συναίσθημα τρυφερό ευάλωτο έχει ανάγκη.